Μυστικά της αυτοπεποίθησης. Η αυτοπεποίθηση είναι επιλογή, όχι ταλέντο. Δεν γεννιέσαι με αυτοπεποίθηση. Τι χτίζεις με μικρές πράξεις που επιβεβαιώνουν την αξία σου. Η εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου καθορίζει τα πάντα. Η αυτοεικόνα είναι το κέντρο βάρους της προσωπικότητας. Αν αλλάξεις τον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου, αλλάζει και η συμπεριφορά σου. Η δράση προηγείται του αισθήματος. Δεν περιμένεις να νιώσεις έτοιμη. Δράς παρά τον φόβο, και η αυτοπεποίθηση ακολουθεί. Οι σκέψεις δημιουργούν συναισθήματα, όχι το αντίστροφο. Αν αλλάξεις τον εσωτερικό διάλογο, αλλάζει και η ψυχολογία σου. Επιμονή σε καθαρή, συνειδητή σκέψη αντί για αυτόματες αρνητικές αντιδράσεις. Η αποδοχή του εαυτού είναι θεμέλιο. Δεν χρειάζεται να είσαι τέλεια. Χρειάζεται να είσαι αυθεντική και να αναγνωρίζεις την αξία σου χωρίς όρους. Η επιτυχία είναι εσωτερική κατάσταση. Δεν είναι αποτέλεσμα εξωτερικών επιτευγμάτων. Είναι η αίσθηση ότι μπορείς να ανταποκριθείς στη ζωή. Η χαλάρωση μειώνει τον φόβο. Η ένταση τροφοδοτεί την ανασφάλεια. Η χαλάρωση, σωματική και νοητική, επιτρέπει καθαρή σκέψη και καλύτερες αποφάσεις.